Μάτισε και εμένα γιατί το θέμα της εισήγησής μου ξεφεύγει καταρχήν από το θέμα αυτής της ενότητας του συνεδρίου. Αλλά επειδή πιστεύω ότι ένα τέτοιο συνέδριο πρέπει να εξετάζει τις εξελίξεις στον χώρο της ενέργειας, εξελίξεις που μπορεί να οδηγήσουν, κατά τη γνώμη μου, σε μια νέα αγορά, δεν άντεξα στον πειρασμό και έτσι είπα να παρουσιάσω αυτό το θέμα, που είναι λοιπόν η δέσμευση και αποθήκευση του CO2, του διοξιδίου του άνθρακα, που μπορεί να εξελιχθεί σε μια νέα αγορά. Το ερέθισμα για την εισήγηση αυτή ήταν ότι πριν 20 μέρες ακριβώς έληξε η προθεσμία υποβολής προτάσεων στο Innovation Fund της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη χρηματοδότηση έργων μεγάλης κλίμακας τεχνολογιών χαμηλού άνθρακα. Και 5 μεγάλοι ελληνικοί όμιλοι, όχι μόνο ενεργειακοί, κατέθεσαν προτάσεις που αφορούν δέσμευση και αποθήκευση του διοξιδίου του άνθρακα. Αυτό που βλέπουμε εδώ παλιά θα ήταν ένα φουτουριστικό τοπίο από άλλο πλανήτη. Τώρα αυτή είναι μια εγκατάσταση δέσμευσης και αποθήκευσης άνθρακα στην Ισλανδία. Λειτουργεί εδώ και 1,5 χρόνο. Συλλέγει διοξίδιο του άνθρακα από την ατμόσφαιρα και το αποθηκεύει στο υπέδαφος, όπου αυτό ορυκτοποιείται, πετροποιείται. Χρησιμοποιείται ανανεώσιμη ενέργεια, τροφοδοτεί πελώριους ανεμιστήρες που ρουφάνε τον αέρα σε ένα συλλέκτη, τον διηλίζουν με φίλτρα και έτσι αφαιρούν ετησίως 4.000 τόνους άνθρακα και αφού τον αναμίξουν με νερό, τον ενηχύουν σε βάθος 1.000 μέτρων σε μια πετρώδη περιοχή. Η δυνατότητα της μονάδας είναι ακόμα μικρή, 4.000 μετρικοί τόνοι το χρόνο δεν είναι μεγάλη δυναμικότητα, όμως οι τεχνολογίες βελτιώνονται, τα κόστη μειώνονται και άρα αυτό θα αλλάξει, όπως φαίνεται εδώ, στην Νορβηγία ας πούμε. Μεγάλης κλίμακας εφαρμογή, βιομηχανικής εφαρμογής, είναι υποκατασκευή. Σε πρώτο στάδιο θα παίρνει άνθρακα, θα τον δεσμεύει από τσιμεντοβιομηχανία που είναι κοντά στο Όσλο, θα τον μεταφέρει διαθαλάσσει στη δυτική ακτή της Νορβηγίας και από εκεί με αγωγό στο πεδίο της μόνιμης γεωλογικής του αποθήκευσης που είναι στη Βόρεια Θάλασσα. Σε επόμενο στάδιο αυτό το πεδίο γεωλογικής αποθήκευσης θα τροφοδοτείται με άνθρακα που θα προέρχεται από μονάδες ηλεκτροπαραγωγής, από μονάδες τηλεθέρμανσης, ακόμα και από αποτέφρωση αστικών απορριμμάτων του Όσλο και άλλες βιομηχανίες της υπηρετικής Ευρώπης. Δυναμικότητα 400.000 τόνοι άνθρακα που θα δεσμεύεται και το ετησίως και θα αποθηκεύεται μόνιμα. Στη Γερμανία, ο Γερμανός Αντικαγκελάριος ήδη προωθεί νομοθεσία που θα επιτρέπει τη μόνιμη αποθήκευση, είναι και υπουργός κλιματικής αλλαγής, και δήλωσε ότι υπάρχουν πια οι προοπτικές για τη δημιουργία μιας νέας αγοράς αποθήκευσης άνθρακα, ειδικά από τις ρυπογόνες βιομηχανίες τσιμέντου και ασβέστη. Εδώ βλέπουμε με μια ματιά τι γίνεται στον κόσμο, για να μην φαίνεται πολύ φιλόδοξο αυτό. Τα χρώματα δείχνουν το στάδιο του έργου, έτσι, τα πράσινα δηλαδή είναι αυτά που είναι λειτουργικά, τα κόκκινα έχουν γίνει cancelled, ανάλογα με το στάδιο του έργου, κάποια είναι σε σχεδιασμό. Αλλά πάντως βλέπετε ότι υπάρχει ένας οργασμός, ας το πούμε, σε σχέση με το θέμα της τεχνολογίας δέσμευσης άνθρακα. Επενδύσεις λοιπόν εκατοντάδων εκατομμυρίων, για να μην πω δισεκατομμυρίων, από πετρελαϊκές, από τσιμεντοβιομηχανίες, από εταιρείες χημικών, ακόμα και αεροπορικές εταιρείες, δρομολογούνται σε αυτή την τεχνολογία, την τεχνολογία δέσμευσης διοξιδίου του άνθρακα, προκειμένου να μειωθεί το περιβαλλοντικό τους αποτύπωμα. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση καταρτίζει ήδη ένα σύστημα πιστοποίησης αφαιρέσεων του άνθρακα, μια νέα αγορά, όπου κάθε εταιρεία θα παίρνει ένα πιστοποιητικό ότι όντως αφαίρεσε άνθρακα. Πάμε λίγο στην Ελλάδα. Μεγάλοι όμιλοι λοιπόν έχουν δείξει ενδιαφέρον, ενώ ανοίγει ή έχει ανοίξει ήδη ο δρόμος για το πρώτο έργο αποθήκευσης δεσμευμένου άνθρακα στην Ελλάδα. Είναι στον Πρίνο, στην υποθαλάσσια αποθήκη της λεκάνης του Πρίνου. Έχει πάρει και πράσινο φως καταρχήν από το Ταμείο Ανάκαμψης 390 εκατομμύρια επιδότηση. Αντιμετωπίζει προβλήματα του έργου, αλλά προχωράει. Δρομολογείται προς αδειοδότηση στο πρώτο εξάμηνο του 2024, με βάση το σχεδιασμό της εταιρείας, και προβλέπει τη μετατροπή των εξαντλημένων πετρελαιοφόρων κοιτασμάτων σε χώρους αποθήκευσης
άνθρακα, χωρητικότητα εκτιμάται σε κατελάχιστον 40 και ενδεχομένως έως και 200 εκατομμύρια τόνους άνθρακα. Επίσης, εφοπλιστικές εταιρείες ετοιμάζονται να εισέλθουν στην διεθνή αγορά μεταφοράς άνθρακα, ναυπηγώντας μάλιστα και ειδικά δεξαμενόπλια μεταφοράς. Άρα, λοιπόν, η πρόταση για υιοθέτηση αυτών των τεχνολογιών δέσμευσης κερδίζει έδαφος μεταξύ μεγάλων επιχειρήσεων που ρυπαίνουν, που εκπέμπουν άνθρακα, που βέβαια πρέπει να αξιολογήσουν το κόστος αυτών των νέων τεχνολογιών και της εφαρμογής τους με το κόστος των δικαιωμάτων ρήπων που καταβάλουν. Πολύ γρήγορα, τι είναι αυτό το CCS, το οποίο λέμε, το Carbon Capture and Storage. Είναι λοιπόν η δέσμευση και η αποθήκευση του άνθρακα, ένα όπλο, όπως τουλάχιστον το παρουσιάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, απέναντι στην κλιματική αλλαγή. Γιατί, σύμφωνα με τις μελέτες τις επιστημονικές, δεν αρκεί πια η μείωση των εκπομπών ρήπων για να επιβραδυνθεί η υπερθέρμανση του πλανήτη. Πρέπει να γίνει αφαίρεση του άνθρακα από την ατμόσφαιρα. Και έως το 2050 θα πρέπει η ανθρωπότητα να αφαιρεί κάθε χρόνο 1 δισεκατομμύριο μετρικούς τόνους από την ατμόσφαιρα. Άρα λοιπόν, όπως τουλάχιστον το παρουσιάζουν οι διάφορες μελέτες, αυτή η ρόφηση άνθρακα θεωρείται κλειδί για την επίτευξη των στόχων της κλιματικής ουδετερότητας. Όπως ήδη καταλάβατε, υπάρχουν 3 στάδια. Το ένα στάδιο είναι η δέσμευση, να πάρει τον άνθρακα από τις βιομηχανικές δραστηριότητες. Το δεύτερο είναι η μεταφορά, που θα γίνει είτε με αγωγό είτε με πλοίο. Και το τρίτο είναι η μόνιμη αποθήκευση σε γεωλογικούς σχηματισμούς, φυσικούς γεωλογικούς σχηματισμούς, άδειες δεξαμενές πετρελαίου ή φυσικού αερίου ή ακόμα και το βαθύ ωκεανό. Αυτό σημαίνει ότι συνήθως θα ασχοληθούν 3, ας το πούμε, ειδών επενδυτές σε αυτή την άσκηση. Άλλος θα κάνει τη δέσμευση, άλλος θα κάνει τη μεταφορά, άλλος θα κάνει την αποθήκευση. Αυτό το πράγμα όμως είναι πολύ ακριβό, έτσι. Το CCS είναι μια πολύ ακριβή μέθοδος. Γιατί τότε οι επιχειρήσεις το σκέφτονται όλο και περισσότερο? Προφανώς πρέπει να συμμορφωθούν με τους στόχους κλιματικής αλλαγής. Φυσικά θα τους κάνει καλό στο ESG profile, το οποίο στην επόμενη μέρα θα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη χρηματοδότησή τους. Αλλά ο κυριότερος λόγος είναι το σύστημα εμπορίας δικαιωμάτων εκπομπών, το Emissions Trading System της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι βασικό εργαλείο για την επίτευξη των κλιματικών στόχων της Ένωσης. Όπως όλοι ξέρετε, οι εταιρείες που δραστηριοποιούνται σε έναν από τους τομείς του ΣΕΔΕ, γιατί δεν είναι ακόμα όλοι, πρέπει να αγοράζουν δικαιώματα που αντιστοιχούν στις πραγματικές τους εκπομπές. Σύμφωνα με τον προγραμματισμό της Ένωσης, τα συνολικά διαθέσιμα δικαιώματα θα μειώνονται με την πάροδο του χρόνου και θα μηδενιστούν, όπως θα δούμε, έτσι ώστε να μειώνεται και η μείωση των εκπομπών. Άρα, λοιπόν, με βάση τη ζήτηση και την προσφορά των δικαιωμάτων εκπομπών ρήπων, καθορίζεται η τιμή του άνθρακα που θα πρέπει οι ρυπαίνουσες βιομηχανίες να καταβάλουν. Και οι ρυπογόνες αυτές τις επιχειρήσεις που εντάσσονται στο μηχανισμό του ΣΕΔΕ μπορούν είτε να αγοράσουν δικαιώματα, είτε να μειώσουν εκπομπές, μέσω επενδύσεων που βελτιώνουν την ενεργειακή τους αποδοτικότητα. Τώρα, για να ευθυγραμμίσει το σύστημα αυτό εμπορίας με τους υψηλότερους στόχους της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, η Ένωση συμφώνησε το Δεκέμβριο του 2022, πριν λίγους μήνες, στην αναθεώρηση του συστήματος. Περιορισμό εκπομπών βιομηχανίας κατά 62%, σταδιακή κατάργηση των δωρεάν δικαιωμάτων στη βιομηχανία έως το 34 σταδιακά. Αυτό σημαίνει ότι οι ρυπαίνουσες θα πρέπει να αγοράζουν τα δικαιώματα εκπομπής. Θέση μηχανισμού προσαρμογής συνόρων άνθρακα, ένας μηχανισμός που τι λέει, ότι δεν θα εφαρμόζει μια τιμή άνθρακα σε εισαγόμενα αγαθά από λιγότερο φιλόδοξες όσον αφορά τους ενεργειακούς στόχους χώρες και ταυτόχρονα θα εμποδίζει τη μετακίνηση παραγωγικών μονάδων σε χώρες με πιο χαλαρούς κανόνες όσον αφορά στις εκπομπές αερίων θερμοκηπίου. Το σύστημα αυτό εμπορίας θα επεκταθεί στις θαλάσσιες μεταφορές, ακόμα και στις εκπομπές από εγκαταστάσεις αποτέφρωσης αστικών απορριμμάτων από το 2024. Θα δημιουργηθεί ένα νέο σύστημα, ένα Emissions Trading System 2 για τα εμπορικά κτίρια και τις οδικές εμπορικές μεταφορές από το 2027, ενώ ενδεχομένως από το 2029 θα μπουν σε ένα σύστημα εμπορίας εκπομπών και οι ιδιωτικές μεταφορές και τα κτίρια κατοικιών.
Τούτο σημαίνει ότι περίπου το 70 με 75% των εκπομπών αερίων θα ρυθμίζεται, θα υπάρχει σε ένα σύστημα εμπορίας, θα πρέπει να πληρώνεις για να εκπέμπεις. Σε αντιστάθμισμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δημιουργήσει δύο ταμεία, το Ταμείο Καινοτομίας και το Ταμείο Εξυγχρονισμού, για να χρηματοδοτεί καινοτόμες τεχνολογίες για να εξυγχρονίσει το ενεργειακό σύστημα. Πάμε γρήγορα στο νομοθετικό πλαίσιο, ευρωπαϊκό και ελληνικό, το οποίο δεν είναι πλούσιο. Υπάρχει μια οδηγία που, όπως βλέπετε, είναι από το 2009. Είναι το CCS Directive, η οδηγία 31 του 9, που θέτει το νομικό πλαίσιο σχετικά με την αποθήκευση άνθρακα σε γεωλογικούς σχηματισμούς. Και πάνω σε αυτό αντιλαμβάνεστε πόσο τεχνικό είναι αυτό το θέμα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή εργάζεται καθημερινά με τα κράτη-μέλη για την εφαρμογή της οδηγίας, εκδίδοντας γνώμες κλπ. Υπάρχει βέβαια η οδηγία για το σύστημα εμπορίας, η 87 του 2003, που περιλαμβάνει διατάξεις για τις εφαρμογές δέσμευσης άνθρακα. Υπάρχει μια απόφαση της Επιτροπής του 10 για παρακολούθηση των εκπομπών αερίων από τη δέσμευση άνθρακα και το σύστημα πιστοποίησης που είπαμε πριν. Στην Ελλάδα έχουμε ένα ΠΔ του 2009 σχετικά με τις περιβαλλοντικές ευθύνες, πρόληψη και αποκατάσταση ζημιών στο περιβάλλον από δραστηριότητες τέτοιες. Υπάρχει μια υπουργική απόφαση που θέτει όρους αποθήκευσης σε γεωλογικούς σχηματισμούς και δίνει την αρμοδιότητα χορήγησης αδειών στην Εταιρεία Διαχείρισης Υδρογονανθράκων, η οποία πλέον εποπτεύει και λειτουργεί, αλλά προσέξτε, μόνο την αποθήκευση, όχι τη δέσμευση ή τη μεταφορά. Και υπάρχει και μια σημαντική διάταξη στο νόμο 4964 του 22, που τι λέει, ότι όσοι έχουν δικαίωμα έρευνας και εκμετάλλευσης υδρογονανθράκων έχουν και το δικαίωμα να ερευνήσουν πώς πάρουν και άδεια αποθήκευσης άνθρακα, και ο λόγος είναι ότι αυτές έχουν διάφορα δεδομένα γεωλογικά, γεωφυσικά, γεωτρητικά, προκειμένου να μπορούν να δουν αν ο συγκεκριμένος τόπος είναι επιλέξιμος ως τόπος αποθήκευσης διοξιδίου του άνθρακα. Άρα λοιπόν τώρα ως προοπτική και προβληματισμός, το νομοθετικό πλαίσιο δεν είναι πλήρες, δεν υπάρχει ειδική νομοθεσία για τη δέσμευση και για τη μεταφορά, παρότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν βέβαια άλλα πρότυπα, ας πούμε για τη μεταφορά πετρελαίου, φυσικού αερίου κλπ. Αλλά θα πρέπει να υπάρχει ένα καθαρό νομικό πλαίσιο, γιατί και οι επενδυτές και οι δανειστές θα πρέπει να είναι πιο ήσυχοι. Η διασυνοριακή μετακίνηση άνθρακα είναι ακόμα προβληματική. Υπάρχουν και στην οδηγία κάποιες διατάξεις αμφισβητούμενες. Υπάρχει και ένα πρωτόκολλο του Λονδίνου που θέτει κάποιους ρυθμιστικούς περιορισμούς στην διασυνοριακή μεταφορά του άνθρακα. Οι χώροι είναι περιορισμένοι. Δεν ξέρει κανείς σε κάθε χώρα πόσους χώρους αποθήκευσης μπορεί να βρει. Και τελικά το κόστος επένδυσης. Ακούσαμε την κυρία Ζουδούκου το πρωί να λέει ότι συζητάνε με τη Γενική Διεύθυνση Ανταγωνισμού να δουν θέματα ενίσχυσης του CCS, γιατί θεωρούν ότι αυτό είναι μια νέα αγορά που πρέπει να ανοίξει αμέσως. Σας ευχαριστώ.